Τα ανθρώπινα δικαιώματα ήταν στο επίκεντρο του Διεθνούς Φεστιβάλ Κινηματογράφου και του Φόρουμ για τα Δικαιώματα του Ανθρώπου στη Γενέβη. Το φεστιβάλ έγινε παράλληλα με τη Σύνοδο του Συμβουλίου Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων του Οργανισμού Ηνωμένων Εθνών. Φέτος τιμάται η 70η επέτειος από την υιοθέτηση της Οικουμενικής Διακήρυξης των Ανθρώπινων Δικαιωμάτων από τη Γενική Συνέλευση των Ηνωμένων Εθνών του 1948. Το μεγάλο βραβείο για το καλύτερο ντοκιμαντέρ του 2018 κατέκτησε το Stranger in Paradise του Γκούιντο Χέντριξ. Αυτό το Ολλανδικό ντοκιμαντέρ διαδραματίζεται σε μια αίθουσα διδασκαλία στη Σικελία. Εκεί ένας δάσκαλος υποδέχεται τρεις διαφορετικές ομάδες προσφύγων από την Αφρική και τη Μέση Ανατολή. Κάθε φορά υιοθετεί διαφορετική στάση. Στην αρχή είναι η απόρριψη, ακολουθεί η καλή θέληση και το συναίσθημα. Το τελευταίο μέρος αντιπροσωπεύει την πραγματική ευρωπαϊκή πολιτική μετανάστευσης με όλους τους σύνθετους κανόνες. Με το βραβείο του Παγκόσμιου Οργανισμού κατά των Βασανιστήριων τιμήθηκε η Σεσιλία Λεγκρά, η ταινία της Λιβύη Ανατομία του Εγκλήματος. Το ντοκιμαντέρ σκιαγραφεί τα μεγάλα εγκλήματα, τις απαγωγές, τα βασανιστήρια και τους βιασμούς που συμβαίνουν στη ρημαγμένη από τις εχθροπραξίες Λιβύη. Μια χώρα που δίς αισθάνεται ασφαλής. Άντρες και γυναίκες πέφτουν θύματα βιασμού. Οι πολιτοφύλακες και οι στρατιώτες χρησιμοποιούνται ως συστηματικό όπλο καταστροφής και ταπείνωσης. Castou, le pays, l'État, tout est bousillé. Είναι πραγματικά ένας συστηματικός μηχανισμός σε όλη τη χώρα. Ο στόχος αυτού του μηχανισμού είναι να κυριαρχήσει, να υποτάξει τους ανθρώπους και να εξαλείψει τους αντιπάλους από το πολιτικό σκηνικό. Μια προσπάθεια να εκλείψουν ολόκληρα τμήματα του αντρικού πληθυσμού στη χώρα. Ο κινηματογράφος μπορεί και πρέπει να είναι κάτι περισσότερο από διασκέδαση. Αυτό το φεστιβάλ θέλει να αυξήσει την ευαισθητοποίηση για το τι συμβαίνει στον κόσμο μας, για τις φρικαλαιότητες που συγκλονίζουν όλο τον πλανήτη κάθε ημέρα.